για να ευημερίσουμε πρέπει να σταματήσει να μπαίνει στη μέση το κέρδος. Να κάνουν και από τα κέρδη τους. Τι να κάνουμε τώρα και να σας πω και κάτι, για να το έχουμε και καθαρό. Δεν υπάρχει λύση win-win. Ή εμείς θα πετήσουμε περισσότερα και θα χάσουν από τα κέρδη τους, ή αυτοί θα βγατέρουν τα κέρδη τους και εμείς θα σκοτωνόμαστε. Ένα από τα δύο θα γίνει. Μέση λύση να γίνει κερδισμένη και οι δύο δεν γίνεται. Και εμείς λέμε ότι το 2023 σήμερα εμείς πρέπει να μην είμαστε ευχαριστημένοι αν θα κοιμόμαστε και θα έρθει κανένας 5 η ώρα να μας πάρει το σπίτι από τους πληστηριασμούς. Εμείς δεν είμαστε ευχαριστημένοι εάν το πρωί πάμε στη δουλειά και δεν ξέρουμε πότε θα γυρίσουμε. Εμείς δεν είμαστε ευχαριστημένοι για να είμαστε 67 χρόνια που δουλεύουμε στη Σκανοσιά. Γιατί είπε κάποιος συνάδελφος εδώ όσο είμαι νέος. Ναι, αλλά κράτα γιάτα και τα γεράματα, ρε συνάδελφε. Πώς θα γίνει, μέχρι τα 67 μπορούμε εμείς να δουλεύουμε στη Σκανοσιά. Και πρέπει να δούμε και ποιος ευθύνεται για όλα αυτά. Ποιοι ψήφισαν αυτούς τους νόμους για να ανεβαίνουν τα όρια ηλικίας μέχρι τα 67 με τα μνημόνια τους. Ποιοι ψήφισαν για να ανέβει τα συνταξιοδοτικά αίσθημα από 4.050 στα 4.500. Και όλα αυτά γιατί γίνεται, για να δουλεύουμε περισσότερο και να κερδίζουν κάποιοι περισσότερο. Αυτό κύριε Σρουσία. Να έρθουν τα υπεραγνώστων αίσθημα. Ειδικά για τους μετανάστες να παίρνουν σύνταξη. Που υπάρχει αυτός ο άθλιος νόμος ότι πρέπει, λέει, να είσαι 40 χρόνια εδώ πέρα συνεχώς διαμονής για να πάρεις εσύ μια σύνταξη ενώ δουλεύεις εσύ, έχεις καεί από τις υποδομές και στα σύνταρα και σε αυτά. Αυτά πρέπει να παλέψουμε για το σήμερα. Για το σήμερα και να δώσουμε θυσία και τιμή στους νεκρούς του Σικάγο, στους νεκρούς του Μάη του 36 εδώ πέρα και στους 200 νεκρούς της Κεσαριανής που εκτέλεσαν την 1η Μαΐου οι φασίστες. Εμείς νομίζουμε ότι μια κλιμάκωση είναι η πρωτομαγιά. Εδώ πέρα εμείς που είμαστε εδώ πέρα, να το πούμε και στους συναδέλφους μας ότι 11 η ώρα στο άγαλμα Βενιζέλου, το πλοκ των οικοδόμων πρέπει να είναι μεγάλο.